Τι, είσαι ο πλανόδιος Μανάβης εδώ? Γυρίζει στα χωριά όλα, Ναι, ναι. Εδώ δεν έχει, είναι τα χωριά μικρά. Μικρά και φτωχά. Ντομάτες δικές σου είναι? Όχι, είναι Κρήτης. Από την Κρήτη ντομάτες? Ναι, ναι. Αγκουράκια δικά σου είναι? Όχι. Από πού είναι? Τελοκαρνανία. Τα λάχανα δικά σου είναι? Όχι. Εσύ μεροκάμα το βγάζεις γυρνώντας όλα τα χωριά? Βγάζω, εντάξει. Εντάξει, σε φέρει. Είμαι οικονομικός και βγάζω. Τι θέλετε να πάρετε εσείς? Πατάτες θα βάλουμε. Πατατούλες. Πόσες πατατούλες θες? 10 κιλά. Πόσο έχεις το κιλό την πατάτα? 70 λεπτά. Ελληνικές είναι? Ελληνικότατες. Αδερφέ, έχουμε πει. Είναι καλή η τιμή 70 λεπτά. Είναι λίγο ακριβούλα. Είναι αγορά 48 λεπτά, είναι το ΦΠΑ και τα έξοδα. Για πόσο βγήκε το αυτό? 10 κιλά. Πόσα λεφτά? 7 ευρώ. Ένα κιλό κουκιά. Έγινε. Έτσι κάτι. Σου δίνουν και παραγγελίες, τι να κάνεις? Τι να κάνουμε, ρε αδερφέ, είναι μακριά από την αγορά ο κόσμος. Όχι ότι είναι χαζός, δεν καταλαβαίνει. Όχι, είναι μακριά ο κόσμος. Είναι μακριά από αγορά. Τι να κάνει? Δεν μπορεί, θα πάει τώρα, τι θέλει, ένα κιλό κουκιά σπόρου. Να φυτέψει? Ναι. Θέλει και ένα φακελάκι μαρούλι σγορό. Πού θα το βρει? Ο Φούρναρης. Πού είσαι ρε φίλε? Καλά. Καλά. Πού είναι η Καλώς έδρα σου? ήρθατε. Καλώς σε βρήκαμε. Λιθοφόρη Βρετανίας. Λιθοχώρη. Κλείσε. Τι κάνεις? Καλά, εσείς? Τώρα μόλις έφυγε ο Μανάβης, εδώ πλανόδι έμπορες έτσι για τα... Με το ψωμί. Α, είστε οργανωμένοι. Ναι, ψυγιάκι. Και ψυγιάκι και γιαούρτι και αυτά, Ναι, ναι. Ψωμάκι. Ένα ψωμί, ναι. Πόσο, ένα ψωμί? Ένα. Κάθε πότε περνάει? Περάει κάθε μέρα. Κάθε μέρα, οπότε δεν χρειάζεται να κάνεις προμήθεια για όλη τη βδομάδα. Πόσο κάνει το καρβέλι, πόσο κάνει? Εμείς 1,5 ευρώ το έχουμε. 1,5 ευρώ και του κιλού. Το κιλό, ναι. Τι κάνετε? Καλά είσαστε? Πώς πάει? Εσείς οι άνθρωποι της τηλεόρασης. Και εσείς άνθρωπος του Λιμεριού? Σε βλέπω τηλεόραση είναι. Καλά, καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή αμονιτήμια. Δεν λέω ότι είναι ντροπή, ούτε είναι κακό η δουλειά. Εγώ ξέρεις τι δουλειά έκανα στη ζωή μου? Για πες μου. Κτηνοτρόφος ήμουνα. Δύσκολα, σκληρή δουλειά. Σκληρή δουλειά, αλλά δεν είμαι μετανιωμένος. Είναι λικέρ ντόπιο. Λικέρ ντόπιο αυτό? Ναι. Είναι σχετικό, το φτιάχνει η κυρία αυτό. Είναι δικό σας? Ναι, δικό της. Από τι είναι αυτό? Αυτό είναι από κράνη. Τι κράνη? Γερμανών, Αμερικανών? Έχουμε διάφορα. Γεια σας, χέρια σας. Πολύ ωραία.